Καλησπέρα σε όλους. Συνεχίζοντας από το σημείο όπου σταμάτησε ο αγαπητός συνάδελφος ο Κώστας ο Καταχανάκης, θα αναφερθώ στο πώς εμείς αντιλαμβανόμαστε τη χρηματοδότηση των επιχειρήσεων, αλλά όχι μόνο τη χρηματοδότηση, αλλά και την υποστήριξη των μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων. Το όνομά μου είναι Γιώργος Επανομεριτάκης. Εδώ γράφει Γιάννης, μ' αρέσει και το Γιάννης, δεν με πειράζει. Στην Κρήτη λέμε μου χρωστάει ο νονός με ένα ρουχαλάκι, αλλά μ' αρέσει το Γιάννης. Και είμαι ο Διευθυντής Δικτύου της Εταιρικής Τράπεζας Χανίων. Η Τράπεζα Χανίων, πολύ σύντομα να συστηθούμε, ιδρύθηκε το 1993, λειτουργεί ως τράπεζα από το 1995. Το ίδιο το όνομά της δείχνει ότι είναι η έδρα της στα Χανιά. Είναι συνεταιρική τράπεζα, εμείς λέμε μια μεγάλη τοπική τράπεζα, μας αρέσει ιδιαίτερα ο όρος τοπική, και είναι από τους πλέον δυναμικούς ομίλους που λειτουργούν και πεδίου σήμερα στην Κρήτη, και θα καταλάβετε παρακάτω τι εννοούμε. Συνοπτικά έχουμε περίπου 25.000 μέλη, περίπου 40 εκατομμύρια, να στρογγυλέψουμε τα νούμερα, η διακεφάλαια, 390 εκατομμύρια καταθέσεις, 31 δωδεκάτου είναι αυτά τα νούμερα, 350 εκατομμύρια χορηγήσεις μετά την αφαίρεση των προβλέψεων και κέρδη για το 2018, 9,2 εκατομμύρια κέρδη τράπεζας. Είναι μη πιστοποιημένα ακόμα από τον ορκό του ελέγχτη, γιατί δεν έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία. Αυτά είναι τα στοιχεία. Έχουμε ένα δίκτυο καταστημάτων, τα οποία είναι 16 καταστήματα στην Κρήτη και 7 καταστήματα στο νομό Αττικής. Θέλω λίγο να σας μιλήσω για το όραμά μας για την Κρήτη, που θεωρώ ότι μπορεί να είναι και το όραμα αντίστοιχα των συνεταιριστικών τραπεζών στις υπόλοιπες περιοχές της χώρας, ή οφείλει να είναι. Εμείς η Κρήτη έχουμε μια ιδιαιτερότητα στην Κρήτη. Καταρχήν είμαστε, όπως είδατε, δύο συνεταιριστικές τράπεζες από την Κρήτη και είναι οι δύο μεγαλύτερες ελληνικές συνεταιριστικές τράπεζες. Δεν θέλω να πω ότι κάποιοι στην Κρήτη έχουν μέσα τους ίσως το DNA τους στο συνεργατισμό ή οτιδήποτε, αλλά το ότι ήταν πάντα μια περιφέρεια οριοθετημένη, ένα μεγάλο νησί, έδινε πάντα τη διάθεση στον τοπικό πληθυσμό να θελήσει να κάνει κάτι στα όρια αυτής της περιφέρειας. Έτσι το ονοματίζω εγώ και τίποτα περισσότερο, καθώς θεωρώ ότι οι Έλληνες οπουδήποτε στην Ελλάδα έχουν κάνει συλλογικά και θα συνεχίσουν να κάνουν και στο μέλλον πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Επομένως, είμαστε η δεύτερη σε μέγεθος ελληνική συνεταιριστική τράπεζα και η δεύτερη συνεταιριστική τράπεζα που λειτουργεί στην Κρήτη. Το όραμά μας ποιο είναι? Είναι η Κρήτη να εξελιχθεί σε μια από τις δυναμικότερες περιφέρειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε μια νησιωτική περιφέρεια πρότυπο ανάπτυξης, στους τομείς του τουρισμού, της γεωργίας, στη μεταποίηση γεωργικών και άλλων προϊόντων, της παραθερικής κατοικίας, της ενέργειας, της εφαρμοσμένης έρευνας και άλλων δυναμικών κλάδων που θα εμφανιστούν στην πορεία. Γιατί επικεντρωνόμαστε σε αυτούς τους κλάδους? Γιατί αυτοί είναι οι κλάδοι που βλέπουμε ότι είναι εκείνοι οι οποίοι μέχρι σήμερα συμμετέχουν κατά το μεγαλύτερο μέρος στο ακαθάριστο περιφερειακό προϊόν, και επίσης είναι οι κλάδοι που έχουν μια εξαιρετική δυναμική για το μέλλον και μια ουσιαστικότητα τη συνεισφορά όχι μόνο στο τοπικό ακαθάριστο περιφερειακό προϊόν, αλλά και στο εθνικό προϊόν, στο ΑΕΠ. Ο δικός μας ο ρόλος, γιατί καλά αντιλαμβανόμαστε τι μπορεί να είναι το όραμά μας, πάντα το θέμα είναι στη σύνθεση. Εμείς λοιπόν αντιλαμβανόμαστε την τράπεζα, ότι η πρόκληση για την τράπεζά μας είναι στα πλαίσια αυτού του ρόλου που περιέγραψα προηγουμένως ως τοπική τράπεζα. Μα θα μου πει κάποιος, μα έχετε ήδη 7 καταστήματα στην Αττική. Ναι, θα πω ότι έχουμε 7 καταστήματα στην Αττική, γιατί η Αττική είναι ο κουμπαράς της Ελλάδος, γιατί μπορούμε από εδώ με την καλή εικόνα που έχει η τράπεζα και τη γενικότερη, έτσι, όπως την αντιλαμβάνετε, να έχουμε μια σημαντική άντληση ρευστότητας, την οποία ρευστότητα μας επιτρέπει να διοχετεύουμε κυρίως στην Κρήτη και όχι μόνο, για να μπορούμε να συνεισφέρουμε ουσιαστικά στην ανάπτυξη της περιοχής. Ο ρόλος μας λοιπόν είναι να σηκώσουμε ένα μεγάλο βάρος αυτής της ανάπτυξης που είπα προηγουμένως, που αναλαμβάνοντας αξιόλογες αναπτυξιακές πρωτοβουλίες σε όλο το νησί και χρηματοδοτώντας ταυτόχρονα, η μία περίπτωση είναι αναλαμβάνουμε μόνοι μας και θα καταλάβετε παρακάτω, και άλλη είναι να χρηματοδοτούμε προφανώς καθώς είμαστε τράπεζα, και την ίδια ώρα να συμμετέχουμε σε ανάλογες πρωτοβουλίες επιχειρήσεων και φορέων του δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Εμάς το σύνθημά μας είναι κεφάλαιό μας ο άνθρωπος, που σημαίνει ότι στο επίκεντρο είναι ο άνθρωπος. Αντιλαμβανόμαστε αυτή τη σχέση σαν μια διαφάνεια με τους συνεταίρους μας στις σχέσεις, να δημιουργούμε ευκαιρίες για τους συνεταίρους μας αλλά και για την τοπική οικονομία, να στηρίζουμε τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, και είναι συνεχής η προσπάθειάς μας
μας να προσαρμοζόμαστε στις προσδοκίες της κοινωνίας. Δεν θα αναφερθώ λεπτομερώς στα προϊόντα αυτά καθ' αυτά που έχει η τράπεζα για τις επιχειρήσεις, γιατί με ενδιαφέρει να πω πώς αντιλαμβάνομαι, πηγαίνοντας στο γενικότερο πλαίσιο, πώς αντιλαμβανόμαστε εμείς οι συνεταιρικές τράπεζες. Πρώτα απ' όλα, οι συνεταιρικές τράπεζες έχουν συνεταίρους. Εμείς δεν το ξεχνάμε ποτέ. Και επίσης είναι τοπικές τράπεζες, το βάζω σε εισαγωγικά, ακόμα και αν δραστηριοποιούνται πέρα από τα όρια της περιφέρειάς τους. Έχει να κάνει με αυτό που περιέγραψα πριν για το ρόλο που έχουν να παίξουν οι συνεταιρικές τράπεζες, ο οποίος θεσμός, να θυμίσω για όσους δεν έχουν, είναι αξιωμένοι στην Ελλάδα, είναι σε εμβριακό στάδιο ακόμα, παρότι διανύει μια διαδρομή που ξεκίνησε από το 1992 περίπου, είναι πολλά χρόνια, είναι σε εμβριακό στάδιο, όταν σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες αντισχύει σε ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι της του τραπεζικού συστήματος, είτε αυτές οι χώρες λέγονται Γερμανία, είτε Ολλανδία, είτε άλλες ευρωπαϊκές χώρες πολύ χαρακτηριστικές και με μεγάλο μερίδιο αγοράς σε αναπτυγμένες χώρες. Στην Ελλάδα είναι ακόμα ο θεσμός εμβριακός. Οι συνεταιρικές τράπεζες σε εμβριακό στάδιο είναι τοπικές τράπεζες με το ρόλο που περιέγραψα πριν. Τα προϊόντα των συνεταιριστικών τραπεζών είναι ειδικά σχεδιασμένα για τις τοπικές μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις και προσθέτω ότι οφείλουν να έχουν προνομιακό χαρακτήρα όταν απευθύνονται στους συνεταίρους. Αλλιώς θα χάσουμε την έννοια του συνεταιρισμού και θα πηγαίνουμε να είμαστε μια μικρή τράπεζα κατά τα πρότυπα της μεγάλης συστημικής, δηλαδή τι νόημα έχει μια τέτοια τράπεζα. Άρα και τοπικές προϊόντα προσαρμοσμένα στις τοπικές μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, αλλά και να έχουν προνομιακό χαρακτήρα για τους συνεταίρους. Ο υπάλληλος της συνεταιρικής τράπεζας δεν εξυπηρετεί απλά ποιοτικά τον πελάτη, όπως το αντιλαμβανόμαστε εμείς εξετάζοντας ένα αίτημά του, δεν λειτουργεί διεκπεραιωτικά. Για μας του παρέχει ολοκληρωμένη υποστήριξη, συμβουλές για το ξεκίνημα, τη λειτουργία ή την ανάπτυξη της επιχείρησής του. Έτσι αντιλαμβανόμαστε, γιατί έτσι συνεισφέρει και στην ανάπτυξη της τράπεζας και στην ανάπτυξη της τοπικής οικονομίας. Όμως, υπάρχει πάντα ένα όμως. Δεν ξεχνάμε ότι υπάρχουν τα λεγόμενα τραπεζικά κριτήρια. Δεν είναι φιλανθρωπικά ιδρύματα οι συνεταιρικές τράπεζες, είναι τράπεζες εντονότατα προσανατολισμένες στο να αναπτύξουν την τοπική οικονομία, τις τοπικές επιχειρήσεις, αντιλαμβάνονται, παρακολουθούν πάρα πολύ στενά τις εξελίξεις στις αντίστοιχες στην τοπική οικονομία των περιοχών τους. Όμως υπάρχουν τα τραπεζικά κριτήρια. Δηλαδή κριτήρια τα οποία υπάρχουν σε όλες τις τράπεζες για την παροχή πιστώσεων, για τη χορήγηση ηγετικών επιστολών, ακόμα και καρνέ επιταγών και γενικότερα στη συνεργασία με την τράπεζα. Αυτό δεν κλείνει την τράπεζα, αλλά είναι ξεκάθαρο ότι οφείλει να ακολουθεί η τράπεζα αυτά που λέμε τραπεζικά κριτήρια σε σχέση με το αν μια επιχείρηση ή αν μια νέα επιχειρηματική δραστηριότητα σε μια καινοτόμα ή όχι επιχείρηση είναι βιώσιμη, να την αξιολογήσει με τραπεζικά κριτήρια. Αν μια επιχείρηση λειτουργούσα, είναι βιώσιμη για να την χρηματοδοτήσει. Εάν μπορεί υπό προϋποθέσεις και αν τα πράγματα πάνε στραβά, αν έχει εξασφαλίσει να ανακτήσει τα χρήματα των συνεταίρων και των καταθετών της. Αυτό είναι τραπεζικά κριτήρια που οφείλουν να τηρούνται. Δεν μπορεί να τα καταστρατηγήσει καμία τράπεζα. Τώρα, αναφερόμενος ειδικά σε καινοτόμες ή και νεοφυείς επιχειρήσεις, επειδή μια μεγάλη συζήτηση. Πρώτα απ' όλα, τέτοιου είδους επιχειρήσεις, ειδικά όταν ξεκινούν, αλλά και στην πορεία τους όταν απευθυνθούν σε μια τράπεζα, εμείς αυτό που θέλουμε είναι πρώτα απ' όλα να βλέπουμε ένα ξεκάθαρο όραμα. Το δεύτερο που θέλουμε να βλέπουμε είναι μια ομάδα να εμπνέει εμπιστοσύνη, να με πείθει εμένα τους συνεργάτες μου ότι αυτοί εδώ οι άνθρωποι ξέρουν τι κάνουν. Το ξέρουν τι κάνουν, δεν μπορεί να ξέρουν τα πάντα, κανένας δεν ξέρει τα πάντα, αλλά έχουν μια εικόνα της αγοράς, το από πού ξεκίνησαν, των προϊόντων τους, των υπηρεσιών τους, το πώς θα το οργανώσουν κλπ. Να εμπνέει εμπιστοσύνη η ομάδα. Να έχουν ένα πιστικό και αναλυτικό business plan. Δεν υπάρχει business plan που είναι στο μυαλό μας, τα business plan είναι καταγεγραμμένα σε χαρτιά και πρέπει να συμφωνούμε πάνω σε αυτά. Να έχουν ένα ικανοποιητικό ύψος δικής τους συμμετοχής σε περίπτωση επενδύσεων. Και συμπληρωματικά σε αυτό ότι οι εταίροι και μέτοχοι σε καινοτόμηση και σε άλλες επιχειρήσεις και σε νοφυείς και σε άλλες επιχειρήσεις οφείλουν να έχουν στο μυαλό τους ότι ρισκάρουν και δικά τους χρήματα. Οι εποχές που ρισκάραμε τα χρήματα των τραπεζών ή τα χρήματα που μας έδιναν σε επιδοτήσεις έχουν παρέλθει χωρίς επιστροφή κατά την άποψή μου. Να πω ειδικά αναφερόμενο στην τράπεζα ότι ποσοστό μεγαλύτερο από το 90% των χορηγήσεων της τράπεζας μέχρι σήμερα έχει κατευθυνθεί σε χορηγήσεις προς επιχειρήσεις. Όταν λέμε επιχειρήσεις, πρακτικά εννοούμε μικρές κυρίως και μεσαίες. Και έχουμε στη διαδρομή των 25 χρόνων μας αποκομίσει μια πολύτιμη εμπειρία που μας επιτρέπει σήμερα να έχουμε την τεχνογνωσία και να δημιουργούμε προϊόντα ακριβώς προσαρμοσμένα στις ανάγκες των επιχειρήσεων
να εξειδικεύουμε κατά κάποιο τρόπο τα προϊόντα. Πολύ σύντομα να σας πω ότι η τράπεζα πέρα από τράπεζα, γιατί προηγουμένως σας μιλούσα και για την άλλη πλευρά, δεν είναι μόνο τράπεζα, είναι και εταιρεία η οποία επενδύει άμεσα μέσω των θυγατρικών της στην Κρήτη. Επενδύει μέσω τριών ομίλων, είναι οι κριτικές συμμετοχές, τα κριτικά κίνητα, οι κριτικές συμμετοχές και οι κριτικές συμμετοχές και οι συμμετοχές των Χανίων. Μερικές εικόνες, εν μία από τις θυγατρικές μας έχει δημιουργήσει ένα σημαντικό, μικρό για τα δεδομένα της Αττικής, εμπορικό κέντρο, αξιόλογο για τα δεδομένα της Κρήτης, στον Πλατανιά των Χανίων, ένα από τα μεγάλα τουριστικά κέντρα. Είμαστε στη φάση πολύ προχωρημένη, υλοποιούμε ένα επιχειρηματικό πάρκο 540 στρέμματα για τις επιχειρήσεις των Χανίων. Αντιλαμβάνεστε ότι τις πρωτοβουλίες θέλουν θάρρος για να τις αναλάβεις. Είναι από τις πρωτοβουλίες εκείνες που βεβαίως έχεις υπολογίσει με κάθε λεπτομέρεια, όπως περιέγραφα πριν, και έχεις κάνει το business plan κλπ. Αλλά έχουν και πολλά, θα λέγαμε, σημεία τα οποία στην πορεία μπορεί να αποδειχτούν ότι η έκταση η οποία έχεις δώσει στις επιχειρήσεις είναι πάρα πολύ μεγάλη, ότι δεν μπορούν να πουληθούν εύκολα τα οικόπεδα, τα ακίνητα κλπ. Όμως, το να αναλαμβάνει μια τράπεζα τοπική την πρωτοβουλία να δημιουργήσει ένα επιχειρηματικό πάρκο στην περιοχή της, νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ σημαντική πρωτοβουλία, είναι σε προχωρημένο στάδιο. Μια σημαντική θυγατρική μας επιχείρηση είναι η ΑΒΕΑ, μια επιχείρηση ίσως από τις αρχαιότερες ελληνικές. Είναι εταιρεία πυρηνελαιουργείο, τυποποιητήριο ελαιολάδου, σαπωνοποιία και ραφιναρία. Μια άλλη επιχείρηση σημαντική είναι η Βιοχήμ, παράγει χυμούς, τοπικά φρούτα. Και μια επιχείρηση άλλη θυγατρική μας είναι από τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις, οι οποίες παράγουν, αν η μεγαλύτερη νομίζω, προϊόντα κατεψυγμένη ζύμης, παραδοσιακά προϊόντα ζύμης και συμβατικά προϊόντα ζύμης. Και βεβαίως μια από τις πρόσφατες, θα λέγαμε, αλλά πολύ σημαντικές, είναι η Γαλακτοβιομηχανία Κρήτης. Παράγει γάλα, γίδινο και αγελαδινό και επίσης γιαούρτια. Δεν θέλω να σταθώ σε ποια προγράμματα συμμετέχουμε. Το μόνο που θέλω να σταθώ κλείνοντας είναι, υπάρχει μια άλλη διάσταση στις τράπεζες. Είναι αυτή που λέμε ηθικές τράπεζες. Η έννοια της ηθικής είναι μια πολύ ταλαιπωρημένη έννοια και όμως υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση Ηθικών και Εναλλακτικών Τραπεζών, η λεγόμενη ΦΕΜΠΕΑ, η οποία θεωρεί ότι, στην οποία είμαστε μέλος, θέλω να πω ότι σήμερα είναι μέλη δύο ελληνικές τράπεζες, η Συνεταιριστική Τράπεζα Καρδίτσας, η οποία είναι μέλος από το 2015, δεν είναι παρούσα εδώ, αλλά θα πρέπει να το αναφέρουμε, πολύ σημαντικό. Συγγνώμη. Άρα σωστά το αναφέρω, εσείς θα πρέπει να το πείτε, η οποία συμμετέχει και στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΦΕΜΠΕΑ. Συγγνώμη αγαπητές συνάδελφοι, έτσι. Η οποία, η δεύτερη τράπεζα στην Ελλάδα που συμμετέχουμε συνεταιριστική είμαστε εμείς και θεωρώ ότι σιγά σιγά κοντά στο θεσμό θα έρθουν και οι άλλες. Τι σημαίνει πολύ απλά αυτός ο θεσμός? Ότι ακριβώς αυτό που είπα πριν, είναι η ηθική τράπεζα εργάζεται για το κοινό καλό. Είναι προσανατολισμένη στο κοινό καλό. Μέσω των δραστηριοτήτων που αναλαμβάνει προωθεί την κοινωνική ενσωμάτωση, τη βιώσιμη ανάπτυξη, την ανάπτυξη της κοινωνικής οικονομίας και την ανάπτυξη της κοινωνικής επιχειρηματικότητας. Σας ευχαριστώ.